Τα λυρίσκιο σήμερα ο Ολυμπιακός στη Λαμία. Ένας Ολυμπιακός ο οποίος ήταν αρκετά σοβαρός, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, με ένα Γιόβετιτς από άλλο πλανήτη. Έκανε το πρώτο γκολ, εξαιρετικό πρώτο γκολ. Κέρδισε το πέναλτι, έδωσε ασίστ μετά στον Ελ Καμπί. Τι άλλο να κάνει ο Μαυρογούνιος, έκανε τα πάντα σήμερα στη Λαμία. Ο Ολυμπιακός λοιπόν που φιλοδόρησε 5 γκολ την Λαμία, έπαιξε αρκετή καλό ποδόσφαιρο στο πρώτο ημίχρονο, στο δεύτερο διαχειρίστηκε, παρόλα αυτά πέτυχε ακόμα 2 γκολ, έφτασε στα 5 δηλαδή. Ένας Ολυμπιακός που ξεκουράστηκε κιόλας, μπορούμε να το πούμε αυτό, με τη Λίμπα χρησιμοποίησε αρκετούς παίκτες από το βάθος του ρόστερ του, που δεν θα μπορεί να τους έχει στην μεγάλη μάχη που θα δώσει ο Ολυμπιακός την Πέμπτη για το Conference, και έτσι νομίζω ότι έκανε και καλή λειτουργία της ομάδας, ξεκούρασε τους παίκτες κτλ. Ένα γήπεδο το οποίο είναι από ό,τι μου γράψανε, μου λέγανε κτλ. Οι φίλοι του Ολυμπιακού που ήταν αρκετοί εκεί. Ένα γήπεδο το οποίο δεν είχε καθίσματα, ήταν σπασμένα τα περισσότερα καθίσματα, δεν έχει τουαλέτες, ένα στάβλο δηλαδή κυριολεκτικά στο γήπεδο. Μ' αρέσει που η πολιτεία και οι φορείς, οι διάφοροι, έχουν το νου τους να βάλουν κάμερες για να πιάσουν τους παραβάτες. Και καλά κάνουν και τις βάζουν τις κάμερες. Αλλά να φτιάξουν μια τουαλέτα για να μπορεί ο άλλος να πάει στην τουαλέτα και να μην πρέπει να βάλει μαντήλια στη μύτη του και οτιδήποτε άλλο, θα έπρεπε να προνοούν και για αυτό, γιατί το γήπεδο το πληρώνουν οι φιλάθλοι, δεν τους το χαρίζουν, δεν πάνε τσάμπα. Λοιπόν, τέλος πάντων, ο Ολυμπιακός πέρασε λοιπόν από την Λαμία και όλα τα βιολιά θα βαρέσουμε τώρα για το μεγάλο μάτς της Πέμπτης, το μεγάλο μάτς για να πάρει την πρόκληση στον επόμενο γύρο ο Ολυμπιακός. Θα σας έχουμε και στιγμιότυπα από τη Λαμία, από τους φίλους του Ολυμπιακού. Γεια σας γιουμπάκια, πάμε θρυλάρα, πάμε Ολυμπιακάρα! Yeah!